Δεν έχω ξαναδεί τέτοια κατασκευή. Ανέλαβε εσύ. Είναι πολύ ευαίσθητος μηχανισμός. Γυμνώνουμε το καλώδιο και το γεφυρώνουμε με την μπαταρία. Γάμο την πουτάνα μου, δεν γίνεται. Θα εκραγεί. Είναι παγιδευμένο. Επικοινωνήσω με κέντρο. Αυτό είναι ραδιοχημικό, δεν είναι δικιά μας δουλειά. Εδώ μόδοξος ευεντέρωσης. Κέντρο επιχειρήσεων, με λαμβάνεις? Κέντρο, ζητάμε να αντικατασταθούμε από συναδέλφους με εξοπλισμό αντιμετώπισης ραδιοβιολογικής χημικής απειλής. Αρνητικό. Δεν υπάρχει χρόνος. Έχετε δεθεί σε καραντίνα. Βρίσκεστε πλέον στην καυτή ζώνη. Εάν θα συνεχίσετε, θα αποχωρήσετε, είναι δικιά σας απόφαση. Βρισκόμαστε στο στάδιο εκένωσης της περιοχής. Καλώς ελήφθη. Γαμίσαμε. Συνήλθε. Έχουμε ακόμα χρόνο. Το μπλε. 1,5 αμπέρ. Το καφέ. 1 αμπέρ. Το κίτρινο. 1 αμπέρ. Το πρωτεύον κύκλωμα είναι ανοιχτό, το γιώνουμε. Έτοιμος για ρευματοφόρο καλώδιο. Το πάμε. Σε κεντρώσου. Μέτρα. 3, 2, 1. Πάμε. Όλο το σύστημα παραμένει ενεργοποιημένο. Κάποιο λάθος κάνουμε. Το καφέ είναι νεκρό. Να κόψουμε το μπλε. Με το πάμε. Μέτρα. 3, 2, 1. Πάμε. Το γαμημένο είναι γεμάτο παγίδες. Από κάθε μεριά δύο πυροκροτές με το σαρίν. Ψάχναμε λάθος. Υπάρχει και ένα delay που ενεργοποιεί τη βόμβα εκτός από το ρολόι. Δεν θα προλάβουμε με τίποτα. Πρέπει να διαλέξουμε στην τύχη. Τι λες ρε μαλάκα, στο καζίνο είμαστε? Έχεις κάποια άλλη επιλογή? Ναι, έχω. Μέχρι εδώ, εγώ φεύγω. 20 ml στο πάτωμα είναι φωνικά σε απόσταση 30 μέτρων. 20 ml στην ατμόσφαιρα σκοτώνουν τα πάντα σε ακτίνα 8 τετραγώνων. Κόβουν τα νευρικά μηνύματα του εγκεφάλου στο νοτιαίο μυελό. Και αν εκτεθείς επιδερμικά ή το εισπνεύσεις, θα καταλάβεις ένα τσίμπημα στην πλάτη καθώς καταλαμβάνει το νευρικό σύστημα. Οι μυς παγώνουν. Δεν μπορείς να αναπνεύσεις και έχεις τόσο δυνατούς σπασμούς που ξερνάς τα αντερά σου, αφού λιώσει το δέρμα σου. Ούτε 10 μέτρα δεν θα προλάβεις να απομακρυνθείς. Και δεν θα πεθάνεις μόνο εσύ. Φύγε. Και φέρε κάποιον άλλο να κάνει τη δουλειά σου. Η ειρωνία ξέρεις ποια είναι? Ότι δεν έχω πάει ποτέ μου στο καζίνο.
Ούτε λότο δεν έχω παίξει. Τι λέει η ρολόι? Μπορώ να γράψω. Στρίφτο.